συγκέντρωση διαμαρτυρίας και σε αποκλεισμό, συμβολικό αποκλεισμό του δρόμου προχώρησαν δήμαρχοι Δυτικής Ελλάδας αλλά και εργαζόμενοι έξω από τα γραφεία της αποκεντρωμένης διοίκησης, οι οποίοι μάλιστα επέδωσαν και ψήφισμα στο Γενικό Γραμματέα Μανώλη Αγγελάκα για όλα τα ζητήματα που αφορούν την τοπική αυτοδιοίκηση. Ουσιαστικά στη χώρα καταλύονται τα πάντα. Έχουμε υποχρέωση λοιπόν ως κίνημα, ως αιρετοί και ως εργαζόμενοι σήμερα, διότι και οι δύο βάλλονται το ίδιο, να περισσώσουμε τον θεσμικό ρόλο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ο μόνος τρόπος που μένει είναι αγωνιστικά και με τις κινητοποιήσεις μας να επιβάλλουμε όσο μπορούμε λύσεις προς όφελος της αυτοδιοίκησης και πιστεύω θα το καταφέρουμε. Δεν μπορεί με τους νόμους του Μνημονίου, με τις επιταγές της Τρόικας και με τις αποφάσεις των υποτακτικών στη χώρα μας να μην προσφέρει την κοινωνική πολιτική, να μην έχει το αυτοδιοίκητο, δεν μπορεί να παραβιάζονται σύνταγμα και νόμοι. Ο πρόεδρος της ΠΕΔ Δυτικής Ελλάδος, κ. Μοσχολιός, τόνισε ότι η κυβερνητική πολιτική δεν έχει διαφοροποιηθεί σε σχέση με το μεσοπρόθεσμο και τις διατάξεις του Μνημονίου, πράξεις νομοθετικού περιεχομένου και τη διαθεσιμότητα των υπαλλήλων. Συνεπώς, όπως τόνισε, όπως επισήμανε, η αυτοδιοίκηση πρέπει να συνεχίσει τις κινητοποιήσεις. Αυτή η κινητοποίηση εντάσσεται στο πλαίσιο των αποφάσεων που έχουμε πάρει και σαν Γενική Συνέλευση της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Δυτικής Ελλάδας, αλλά και σαν συνέδριο της ΧΕΔΕ, που περιλαμβάνει κινητοποίηση και στην Αθήνα αλλά και στις έδρες των περιφερειών. Με δεδομένο ότι η κυβέρνηση μένει ανυποχώρητη σε ό,τι έχει ψηφίσει και στο μεσοπρόθεσμο αλλά και στις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Συνεχίζουμε τις κινητοποιήσεις. Ο Δήμαρχος Πατρέων Γιάννης Δημαράς δεν παρέστη στη σημερινή κινητοποίηση, ωστόσο ο Δήμος εκπροσωπήθηκε από τον Αντιδήμαρχο Αχιλλέα Γεωργακόπουλο. Να θυμίσουμε όμως ότι ο Δήμαρχος Γιάννης Δημαράς δεν συμφωνούσε με τέτοιου είδους κινητοποιήσεις. Είχε προτείνει μια άλλη μορφή αγώνα, η οποία δεν έγινε αποδεκτή από την ΠΕΔ. Το θέμα είναι να κάνουμε κάτι άλλο το οποίο θα δημιουργήσει πρόβλημα στην κυβέρνηση. Ο κύριος Δήμαρχος των Πατρέων είχε μια άλλη άποψη, δεν ήταν πλειοψηφούσα άποψη και ακριβώς εφαρμόζουμε αυτό που η πλειοψηφία της ΠΕΔ αποφάσισε. Τα συλλογικά όργανα της αυτοδιοίκησης δεν είναι ούτε πεδίο επικοινωνιακής τακτικής του οποιοδήποτε, αλλά ούτε και πεδίο που θα το χρησιμοποιεί ο καθένας για να ξεφύγει από τα δικά του αδιέξοδα. Μάλιστα, διευκρινίστηκε ότι στο πλαίσιο της αυριανής κινητοποίησης οι Δήμοι της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας μπορούν να παραμείνουν κλειστοί. Εκτός από τις δραστικές οικονομικές περικοπές που έχουν γίνει, έρχεται τώρα να παρέμβει στη λειτουργία των Δήμων με την επιτροπία. Επίσης, αποφασίστηκε το επόμενο διάστημα τα μέλη του ΔΟΥΣΟΥ της ΠΕΔ να πραγματοποιήσουν ενημερωτικές επισκέψεις στα δημοτικά συμβούλια και να ενημερώσουν τις τοπικές κοινωνίες για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η τοπική αυτοδιοίκηση.